Καλημέρα σας. Επειδή τα live που κάνουμε και λέμε τόσα πολλά πράγματα δεν μένουν στο προφίλ μου, βέβαια θα τα ανεβάσω στο YouTube, αλλά τώρα θα κάνω μια ανακεφαλαίωση από εδώ πέρα ώστε να τα δείτε όσοι θέλετε για το κύκλωμα, πώς λειτουργούσε και όλα, πώς άρχισαν και πώς έχουν εξελιχθεί. Θα το κάνω μέσω αυτού του βίντεο. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Όλα ξεκίνησαν από κυβέρνηση της ΣΥΡΙΖΑ, όταν οι δύο αστυνομικοί αυτοί που είχαν αναφέρει, ο οργανωτής, συντοπίτης του Παπαχρήστου και ο άλλος ο συνεπίθετος διάσημου Έλληνα σχεδιαστή μόδας, μέσω του Παπαχρήστου που έλεγε το κομμάτι της παρανομίας, το κομμάτι των πληρωμών, άρχισαν να οργανώνονται. Ήρθε βέβαια τότε η δολοφονία αρχικά του Βασίλη Στεφανάκου, που έπαιξε τον καταλυτικότερο ρόλο για να φτάσουν τα πράγματα εδώ που φτάσανε, γιατί με ζωή του Βασίλη Στεφανάκου, σας μιλώ εντύπωση, δεν θα μπορούσαν να γίνουν ποτέ αυτά. Μετέπειτα ο Παπαχρήστου και μετέπειτα ο Καραγιάννης. Και άλλαξε όλη η δομή της παρανομίας, της νύχτας και πάει λέγοντας. Τότε ήρθε στα πράγματα η κυβέρνηση της Δημοκρατίας. Τότε ορίζει ο Πρωθυπουργός Διευθυντή Πρωθυπουργικού Γραφείου τον Αμψιώτου και του παραδίδει την ΑΕΠ. Με την ΑΕΠ κληρονομεί και κάποιους, όπως τον Καπέο, όπως και κάποιο συνεπίθετο αστυνομικό, αυτό που είπα, και αρχίζει πραγματικά να γίνεται το κύκλωμα Κοζανόστρα. Αρχίζουν να ελέγχουν τα πάντα, αρχίζουν πρώτα οι αστυνομικοί να διώχνουν τους αστυνομικούς που δεν δεχόταν να συνεργαστούν από κρίσιμες υπηρεσίες όπως η οικονομική, το ελληνικό μετέπειτα FBI, το οργανωμένο έγκλημα και πάει λέγοντας, να τους πήραν στο μεταγωγόν και σε τμήματα να είχαμε να λέγαμε και που βάζουν σε θέσεις κλειδιά δικούς τους. Γίνεται τόσο μεγάλη οργάνωση που ελέγχαν τα πάντα στην πορεία. Ελέγχαν το λαθρεμπόριο καυσίμων, στα τσιγάρα μπήκανε και με τρόπους οι οποίοι αναλασκοτώνονται μεταξύ τους άνθρωποι της νύχτας, γιατί χρεώνουν ένα τον άλλον για να τους βγάλουν από τη μέση οι παράνομοι και να μείνει ο χώρος δικός τους, το προστασίες, οίκους αμεσής, τζόγο. Θα σας δείξω μια φωτογραφία, θα την αναρτήσω στο προφίλ μου. Σας είχα πει ότι τον Καραγιάννη, μετά που σκότωσε τον Παπαχρήστου, γιατί τα ίδια τα ξέρω από πρώτο χέρι, μου τα έχει εκμεριστηρευτεί ο ίδιος ο Καραγιάννης λίγες μέρες μετά την δολοφονία του Παπαχρήστου, ήξερε ότι τον περιμένει και φοβόταν. Σας είπα λοιπόν ότι όταν πήγε ο Καραγιάννης να δώσει, κρυβόταν πάρα πολύ. Όταν πήγε να δώσει το παρόν, η αστυνομία ίδια έδωσε το στίγμα του κινητού του και πού είναι ο Καραγιάννης, στο ζαμπούνι, για να τον βγάλουν από τη μέση. Δεν συνεργαζόντουσαν. Σας δίνω μια φωτογραφία που τραβήχθηκε από κάμερα από τη μία μηχανή, γιατί συμμετείχαν πολλά άτομα στη δολοφονία του Καραγιάννη. Η μία μηχανή με δύο αναβάτες είναι αυτή η φωτογραφία. Θα την ανεβάσω στο προφίλ μου. Τη βλέπετε? Τη βλέπετε όλοι νομίζω. Στο βλέπετε εκεί που έχει κυκλώσει, κρατάει τον πιστόλι ο εκτελεστής. Εδώ βλέπετε είναι κυκλωμένο τον πιστόλι. Αλλά προσέξτε τον εκτελεστή που δεν φοράει ούτε κράνος, ούτε γάντια, ούτε φοβάται να αφήσει DNA κάπου, ούτε τίποτα. Τα δύο άτομα που ανεβαίνουν είναι αναπάτες στη μηχανή, είναι ο Βαγγέλης Ζαμπούνης, ο οδηγός με το κράνος, και ο Παναγιώτης Χατζικοσταντίνου, ο επανομαζόμενος γνωστός Κάβουρας, ο οποίος εκτελέστηκε αυτός μετά από καιρό και όπως και ο Ζαμπούνης. Σας τη δίνω τη φωτογραφία να καταλάβετε ότι το κάνανε τώρα τόσο απροκάλυπτα, γιατί είχαν την κάλυψη. Εγώ δεν έχω ξαναδεί εκτελεστή να περνά από κάμερες, να κάνει να ρίχνει χρόνο να φοράει ένα κράνος σε μηχανή πάνω. Αυτό δείχνει πόσο ανώτερα κλιμάκια είχαν εμπλοκή και κάλυψη σε όλα που γινότανε. Πάμε λοιπόν στο λαθρεμπόριο χημικών διαλυτών. Όταν σκοτώσαν τον Παπαχρήστου, πήγε το ΙΔΕΖΗ να κάνει έρευνα στο σπίτι του? Όχι. Ποιος σταμάτησε? Ο αστυνομικός που ονομάζω οργανωτή του κυκλώματος σε δεξί χέρι του Ανιψιού. Πήγε τα κινητά του, τα είχαν 2,5 κοντά χρόνια σε ένα σετάρι στη Γαδά, και τα δύο κινητά ή τρία, θυμάμαι στο Παπαχρήστου, τα οποία κινητά αν άνοιγαν θα αποκάλυπταν όλο το σάπιο κομμάτι της ελληνικής αστυνομίας αλλά και πολιτικών? Όχι. Ο οργανωτής αστυνομικός που αναφέρω πήρε 2,5 εκατομμύρια ευρώ μέσα από ένα τοίχο από το σπίτι, γι' αυτό δεν άφησε το ΙΔΕΖΗ να πάει, του Παπαχρήστου, και τα παρέδωσε στην πρώην γυναίκα του. Ο Παπαχρήστου είχε 20 εκατομμύρια ευρώ σε λογαριασμό στη Swiss Credit στη Ζηρίχη, που προσπάθησαν μετά το θάνατό του να τα πάρουν, τελικά δεν κατάφεραν να τα πάρουν και δεν τους βοήθησε κανείς, γιατί όπως ξέρετε η Ελβετία είναι μια χώρα η οποία, αν δείτε στην ιστορία, δεν βορβαδίστηκε ποτέ σε δύο, μόνη στην Ευρώπη δεν συμμετείχε, δεν βορβαδίστηκε, δεν πειράχτηκε ποτέ σε δύο παγκοσμίους πολέμους. Δεν μπορεί εύκολα κανείς
να κάνει επεμβάσεις και να επηρεάσει την Ελβετία και το ξέρανε, και με τον κίνδυνο να μπλεχτούν και να εμφανιστούν τα ονόματά τους, δεν ασχοληθήκαν οι παραπάνω από αυτούς ώστε να πάρθουν τα 20 εκατομμύρια. Τα κατάσχεσε η τράπεζα. Ψάξτε το να δείτε, δημοσιογράφοι και πολιτικοί, εσείς που ενδιαφέρεστε, που δείχνετε πως ενδιαφέρεστε για το καλό του λαού. Αλλά τελικά, για να μην κάνετε τίποτα, το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι η καρέκλα σας και να συνεργάζεστε όλοι μας μεταξύ σας. Πάμε λοιπόν στο κύκλωμα των χημικών διαλυτών. Ξεκίνησε πριν πάρα χρόνια, αρχικά από τη Βουλγαρία. Κατέβαιναν με ενταλίτες, με κοντέινερ, με βιτία, με ό,τι θέλεις, με ό,τι τρόπο θέλεις, κατεβαίνανε στην Ελλάδα. Σιγά σιγά συναυρωμίζει η διαδρομή αυτή, κατεβαίναν ψωνίζαν από ένα δηληστήριο. Και για να ρωτήσω και κάτι άλλο, το δηληστήριο αυτό είχε μία εμπλοκή κάποτε με κάποιες επιδηλημένες της Νέας Δημοκρατίας βέβαια, με κάτι συλλήψεις στην Αθήνα χημικών διαλυτών. Μετέπειτα, το θέμα κουκουλώθηκε. Και για αντάλλαγμα, για να μην μιλήσουν κάποιοι, για να συνεχίσει η συνεργασία να γίνεται πιο ομαλά, αναθέσανε σε αυτό το δηληστήριο να ανεφοδιάζει ένα μεγάλο κομμάτι των ΕΚΟ, των πρατηρίων στη Βουλγαρία. Για πείτε μου, ψάξτε, όχι τώρα που μπορεί να καλυφθεί το θέμα, ψάξτε πραγματικά τα σύνορα, ψάξτε πραγματικά, δημοσιογράφοι, ξυπνάτε όσοι ενδιαφέρεστε. Ψάξτε πόσα βιτία φεύγουν καθημερινά από το Καλοχώρι για ανεφοδιασμό στη Βουλγαρία. Υπάρχουν 143-145 πρατήρια οίκων στη Βουλγαρία. Βάσει λογικής και βάσει πραγμάτων πρέπει να φεύγουν δεκάδες, μην πω εκατοντάδες βιτία την ημέρα για να πηγαίνουν. Φεύγουν πάρα πολύ λίγα. Γιατί πραγματικά η τροφοδοσία γίνεται από μέρος συμφωνίας από το δηληστήριο της Βουλγαρίας. Σταδιακά όμως η δουλειά συναυρωμάει. Παθαίνουν ζημιές. Όταν η Βουλγαρία άλλαξε κυβέρνηση και μπήκαν καθαρά χέρια αυτοί οι δύο πολιτικοί και τέτοιο, ένα μέρος της συμφωνίας ήταν να σταματήσουν για να ανοίξουν τα σύνορα, να μπουν στην Ευρώπη και να σταματήσει η Βουλγαρία να στέλνει παράνομα προϊόντα στην Ελλάδα. Τότε, δύο άτομα ξένης υπηκότητας άριξαν το δρόμο από την Πολωνία. Φθηνοί διαλύτες από δύο δηληστήρια της Πολωνίας, τα οποία ξεκινήσαν την Πολωνία, στη Σλοβενία σταματούσαν, αλλάζανε χαρτιά, φαινόταν πως έρχονται για εταιρείες παραγωγής χρωμάτων και λοιπόν στην Ελλάδα, ξεκινούσε το τρένο και σταματούσε στα Ινόφυτα. Στα Ινόφυτα. Ψάξτε το Ινόφυτα, τι εταιρείες έχει περιοχή εκεί πέρα και πώς εξυπηρετούνται, και από εκεί με ενταλίτες πήγαιναν στην Αθήνα. Τα λεφτά ήταν πάρα πολλά. Το κύκλωμα έβγαζε από το χοντρεμπόριο χημικών διαλύτων γύρω στο 1,5 εκατομμύριο ευρώ το μήνα. Προσέξτε, από το εμπόριο χοντρικής. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτά. Δεν δουλεύαν όλα τα μαζικά να κάνουν διαλύτες. Άλλοι δουλεύαν με κλέφτες στην αντλία. Κλέφτες στην αντλία σημαίνει ότι βάζεις 50 ευρώ και στο ρεζερβουάρ σου μένουν 45, γιατί τα άλλα 5 είναι αέρας. Αλλά και ελαφρύ καύσιμο, αφρολόγητο. Πουλούσαν προστασία σε όλα αυτά στα βενζινάδικα, 350 τον αριθμό, από 3.000 έως 5.000 ευρώ το μήνα, ώστε να μην πηγαίνει η οικονομική αστυνομία και το εισρώων νεκρογόνο να τα ελέγχει. Όσοι δεν συνεργαζόταν και αντιδρούσαν, πήγαιναν οι μπράβοι αρχικά ή και το εισρώων νεκρογόνο και την οικονομική αστυνομία, και καταλαβαίνετε ότι σε μία μέρα ο άλλος αναγκαζόταν να συνεργαστεί. Απέφερε άλλο 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Μιλάμε συνολικά 3 εκατομμύρια ευρώ μηνιαίως το κύκλωμα αυτό το μήνα στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα 3 εκατομμύρια μηνιαίως από μια παράνομη δραστηριότητα είναι τρελό νούμερο. Δεν είμαστε η Αμερική, δεν είμαστε η Κίνα, η Ρωσία. Λοιπόν, έχει ερευνήσει κανείς όλα αυτά που λέω? Όχι. Ξέρετε γιατί δεν τα ερευνάει κανείς? Όχι επειδή ο Πετράκης δεν λέει αλήθεια, αλλά επειδή ο Πετράκης ξέρει αλήθεια και τη γνωρίζουν, δεν δέχονται να ασχοληθούν μαζί μου, γιατί ξέρουν πως δεν μπορούν να το καλύψουν. Ούτε η δικαιοσύνη με έχει καλέσει, ούτε δημοσιογράφοι. Εκ ελάχιστων εξαιρέσεων. Η δικαιοσύνη έβγαλε μια ανακοίνωση που εγώ πιστεύω ότι το εννοούν αυτά οι χαμηλότεροι βαθμούς δικαστές, γιατί έχω πολλές φορές έχω συναντήσει πολύ έντιμους δικαστές και εισαγγελείς στη ζωή μου και με έχουν δικάσει και σωστά με έχουν δικάσει και με έχουν επιβραβεύσει κιόλας στις φυλακές εισαγγελείς, γιατί το άξιζα και πήραν την ευθύνη πάνω τους έναν άνθρωπο που είχε παρανομήσει και με βάλει παρελθόν και με όνομα δημόσιο και αυτά. Όμως στα δικαστήρια των περιστάσεων και πραγματικά υπάρχουν στις χαμηλές βαθμίδες, όχι της ηγεσίας, άξιοι δικαστές. Το πρόβλημα είναι η ηγεσία.
Γίνονται τα πάντα ελεγχόμενα και βγάζουν εκατομμύρια. Δίνονται εντολές ακόμα και δολοφονία. Ο Στέφανος ο Σίος, ο δημοσιογράφος, έζησε για τον εξής λόγο στην απόπειρα δολοφονίας και ευτυχώς και έζησε ο άνθρωπος. Και ευτυχώς και έζησε ο κάθε άνθρωπος που, όχι μόνο ο Στέφανος Σίος, πάλι που το λέει επειδή είναι γνωστός, επειδή έγινε η απόπειρα αντίον του. Ξέρετε πώς έζησε? Επειδή είναι και κακομοίριδες και τζιγκούνιδες και φραγκοφωνιάδες, μεγάλοι φραγκοφωνιάδες, δώσανε στον εκτελεστή του για να τον σκοτώσει ένα πιστόλι ρέπλικα, φτηνό δηλαδή, που είχε μια μετατροπή για να είναι, γιατί τα πιστόλια αυτά είναι μίας χρήσης. Τζιγκουνευτήκαν και ευτυχώς τζιγκουνευτήκαν να πάνε να αγοράσουν ένα 3-4 κανονικό πιστόλι στη μαύρη αγορά, να το χρησιμοποιήσουν για τηλεφωνία και το πετάξουν. Είχε γίνει μετατροπή σε ένα ρέπλικα. Τα πιστόλια αυτά όμως δεν είναι αξιόπιστα. Στις πρώτες 2 σφαίρες, μετά τις 2 σφαίρες, το πιστόλι μπλόκαρε, δεν μπορούσε να ρίξει άλλη. Και έτσι έζησε ο Στέφανος ο Σίος. Και ευτυχώς που το έκανα, ξαναλέω, διότι αποκαλύπτει πολλά πράγματα και είναι χρήσιμος σαν δημοσιογράφος στην ελληνική κοινωνία. Έχουν φτάσει και έχουν γίνει τόσο επικίνδυνοι που ελέγχουν τα πάντα. Όσοι συνεργάζονται μαζί τους είναι αναλώσιμοι, τα μεγάλα κεφάλια, και καλά μεγάλα κεφάλια. Για ένα διάστημα παίζουν εκατομμύρια, έχουν απίστευτη δύναμη, αλλά ξέρετε ότι όποιος συνεργάζεται και είναι τόσο κοντά στη φωτιά, τον γκαίνε γρήγορα, γιατί γνωρίζει πολλά, έχει κάνει πολλά, είναι επικίνδυνος αν τους χρεώσει κάτι, αν τους συνδέσουν. Και βλέπετε ότι μετά το Βασίλη Στεφανάκο εποχή, όλοι οι υπόλοιποι που κάτσαν στην καρέκλα και καλά του Δον, και καλά για την Ελλάδα, το οργανωμένο έγκλημα, το πολιτικό σύστημα και ο κρατικός μηχανισμός, κάτσαν για πολύ λίγο καιρό, γιατί πήραν βέβαια πολλά εκατομμύρια, παίζανε πολλά εκατομμύρια το διάστημα αυτό, αλλά στον τάφο του δεν παίρνει κανείς τίποτα. Τα υπόλοιπα παιδιά που γοητεύονται από όλους αυτούς, σας λέω και με τα λόγου γνώσεως σας λέω, ότι βρε κουτά, δεν έχετε δει τι συμβαίνει, ότι μπαίνουν φυλακή, βάζουν επίτηδες φυλακή κάποια παιδιά και τα βάζουν χειρότερα. Δεν είναι πως τα βάζουν μόνο οι ίδιοι φυλακοί, τα ρουφιανεύουν, αλλά ότι τα αφήνουν στη φυλακή μέσα και πεθαίνουν στην πείνα. Ούτε δικηγόρο δεν έχουν να πληρώσουν ούτε φαγητό, ούτε τσιγάρο να καπνίσουν. Γιατί είναι ελεηνοί, είναι δούλοι του χρήματος, είναι χαμηλό επίπεδο άνθρωποι και μικρού αναστήματος. Δεν είναι οι παλιοί παράνομοι, ήταν αυτοί αφεντικά. Και πάντα προσπαθούσαν να διαφθείρουν την εξουσία, την πολιτική, την αστυνομική, ώστε να γίνονται δουλειές, αλλά ήταν τα αφεντικά αυτοί. Τώρα τα αφεντικά είναι το κύκλωμα αυτό και οι υπόλοιποι είναι απλά καλά αμυγόμενοι υπάλληλοι με ημερομηνία όμως σύντομη λήξεως. Θα ήθελα και να ξέρα, θα ασχοληθεί ποτέ κανείς με αυτά που λέω σοβαρά και τι δεν με καλούνε? Γιατί μου κάνουν μηνύσεις αυτοί που αναφέρω? Γιατί το βράδυ στο live στις 9 η ώρα θα πούμε πολύ περισσότερα. Σας περιμένω το βράδυ στις 9 η ώρα. Καλή σας μέρα.